τους επεξεργαστές να γίνονται ολοένα και πιο πολύπλοκες οντότητες στο PC και με το overclocking να θεωρείται πλέον σπορ για πολλούς και όχι για λίγους όπως ήταν παλιά, η αγορά των all-in-one συστημάτων υδρόψυξης έχει ανέβει κατακόρυφα. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η Kraken X31 της NZXT. Ένα ολοκληρωμένο σύστημα ψήξης για τον επεξεργαστή σας. Πριν ξεκινήσω να ανοίγω το κουτί, αυτό που πρέπει να τονιστεί είναι το γεγονός ότι η εταιρεία δίνει 6 χρόνια εγγύησης. Πράγμα μη αμεληταίο. Εκτός από ένα πολύ τυπικό οδηγό εγκατάστασης, ο οποίος για να είμαι ειλικρινής για κάποιον αρχάριο δεν αρκεί, υπάρχουν όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα για την τοποθέτηση. Βίδες για την ψύκτρα, backplates και mounting plates για την αντλία και φυσικά μακριές και κοντές βίδες για τον ή τους ανεμιστήρες. Θετικό ότι η εταιρεία προνοεί και έχει βίδες και για δεύτερο ανεμιστήρα, ανεξαρτήτως αν στο πακέτο αγοράς υπάρχει μόνο ένας. Το ένα και μοναδικό φαν λοιπόν έρχεται σε μαύρο χρώμα στο περίγραμμα με λευκά πτερίγια, ακολουθώντας έτσι το ύφος της NZXT. Τέλος, δεν θα μπορούσε να λείπει το κεντρικό σύστημα της ψήξης, το οποίο αποτελείται από ένα radiator, τις σωληνώσεις και το water block που ακουμπάει στον CPU. Ας τα πάρουμε από την αρχή και από τα βασικά. Η Kraken X31 είναι συμβατή με τα περισσότερα sockets επεξεργαστών της Intel και της AMD. Αν θέλετε κάτι παύση στο βίντεο για να βρείτε το δικό σας. Από εκεί και πέρα, πρόκειται για ό,τι πιο basic μπορεί να υπάρξει σε υδρόψυξη επεξεργαστή. Δηλαδή, έχουμε radiator 120 χιλιοστών και έναν ανεμιστήρα για διάταξη pull ή push. Αν θέλετε καλύτερα αποτελέσματα, μπορείτε να εκτελέσετε διάταξη push-pull αγοράζοντας έναν ακόμα ανεμιστήρα, αλλά έχετε υπόψη σας ότι αυξάνετε και τα επίπεδα του θορύβου, ενώ θα χρειαστείτε και λιγάκι περισσότερο χώρο στο κουτί σας. Αν είστε εντάξει με αυτά τα δύο, προσωπικά το προτείνω ανεπιφύλακτα. Η τοποθέτηση είναι σχετικά απλή, ωστόσο, αν το κάνετε για πρώτη φορά, θα σας συμβούλευα να επισκεφτείτε το site της NZXT για να δείτε τα πιο αναλυτικά ψηφιακά manuals. Περνάω στα επιμέρους τμήματα. Ο ανεμιστήρας, ο οποίος είναι το μοντέλο FX120V2 της NZXT, συνδέεται στην PWM υποδοχή των 4 pins και αυτό για να επιτρέπει στο χρήστη να ελέγχει χειροκίνητα την ταχύτητά του αν επιθυμεί. Πρόκειται για φαν με ταχύτητα περιστροφής από 800 έως 2000 RPM. Είναι σχετικά αθόρυβος και στο 100% λειτουργίας παράγει περίπου 34 dB. Η αντλία ταχύτητας 2400 έως και 3600 RPM στο κάτω μέρος της έχει κυκλικό σχήμα, ενώ στη χάλκινη επιφάνεια που έρχεται σε επαφή με το CPU υπάρχει προεγκατεστημένη θερμοαγώγημη πάστα. Η μεταφορά του υγρού γίνεται μέσω δύο σωλήνων μήκους 40 εκατοστών με λαστιχένια επένδυση. Οι σωλήνες είναι αρκετά παχοί και αισθητά δίσκαμπτοι. Αυτό έχει και τα καλά, έχει και τα κακά του. Αφενός αυτή η δισκαμψία χαρίζει λιγάκι παραπάνω ασφάλεια στους τραυματισμούς μέσα στο κουτί, από την άλλη μπορεί να προκαλέσει πονοκέφαλο σε μικρότερου μεγέθους κουτιά, μιας και δεν δίνουν ατελείωτες επιλογές ως προς την τοποθέτηση. Στα του radiator τώρα έχουμε ψυγείο 120 χιλιοστών στις κεντρικές του διαστάσεις και 30 χιλιοστών στο πάχος. Εδώ υπάρχουν μπόλικα πυκνά μεταλλικά πτερίγια που όμως επιτρέπουν την άνετη μετακίνηση του αέρα ανάμεσά τους. Το υλικό του radiator είναι φυσικά αλουμίνιο. Υπάρχει σαφώς ειδικό software που επιτρέπει στο χρήστη να έχει έλεγχο στην ταχύτητα του ανεμιστήρα και της αντλίας, καθώς και να ενημερώνεται για την κατάσταση της θερμοκρασίας και της ψύκτρας γενικότερα. Στα της απόδοσης, η Kraken X31 τα πηγαίνει περίφημα. Στον 5960X που δοκιμάστηκε, απενεργοποιώντας το overclock, έδωσε περίπου 29 βαθμούς Κελσίου σε idle και κοντά στους 68 βαθμούς Κελσίου σε load. Τα νούμερα αυτά είναι φοβερά δεδομένου ότι έχουμε να κάνουμε με τη μικρότερη κατηγορία ψύκτρας και μάλιστα με έναν και μόνο ανεμιστήρα. Όταν όμως επιστρατευτεί το σχετικά έντονο overclocking, η ψύκτρα της NZXT αρχίζει να τα βρίσκει σκούρα, δείχνοντας έως και 80 βαθμούς σε κατάσταση stress. Οπότε το τελικό μου σχόλιο λέει πως η X31 είναι ιδανική για αυτούς που θέλουν να απαλλαγούν από τις θορυβώδεις και τις περισσότερες φορές μη αποδοτικές λύσεις με αέρα, αλλά ταυτόχρονα θέλουν να ψήξουν και επεξεργαστές οι οποίοι θα υποστούν ελαφρύ overclocking. Για ζεστούς επεξεργαστές και για περιπτώσεις πιο έντονου overclocking δεν την προτείνω. Στη χώρα μας μπορείτε να τη βρείτε με τιμή κοντά στα 90 ευρώ. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.